Hey guys! Σήμερα θα φτιάξουμε hamburger steaks. Είναι εύκολο και είναι τόσο νόστιμο. Είμαι σίγουρη όλη η οικογένειά σου θα σας αρέσει πολύ. Πάμε να ξεκινήσουμε να σας πω τι χρειάζεσαι. Κρέας, μουσχάρι έχω βάλει, αλλά μπορείς να βάλεις ό,τι κρέας αρέσει. Αλλά μουσχάρι ή γαλοπούλα θα έβαζα εγώ. Κρεμμύδια, περίπου 5-6. Beef broth, σημαντικό. Worcestershire sauce, βούτυρο. Αλάτι, πιπέρι, parsley και λίγο σκόρδο. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε όλο, θα σας δείξω. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να κόψουμε τα κρεμμύδια. Αδύνατα και ωραία. Ωραία και λεπτά θα τα κόψω. Μπορείς να χρησιμοποιείς άσπρα κρεμμύδια. Μ' αρέσει πολύ το κίτρινο. Είναι γλυκό και πάντα πιστεύω βγαίνει πιο νόστιμο αυτό το γεύμα. Να πούμε ευχαριστώ στο Αλάτι. Κοίτα αυτό που φοράω και τα σκουλαρίκια και αυτό το τέλειο ραχιόλι που είναι απλό και όμορφο. Και αυτό μου αρέσει γιατί έχει κάπα. 5 ευρώ alabay.gr. Τα αγαπημένα μας όλων. Τα κρεμμύδια φαίνονται πολλά τώρα, αλλά μετά θα δεις. Εύχομαι να μην βάλω τα κλάματα. Όσο λεπτά μπορείς να τα κόβεις, τόσο ωραία. Ήθελα να μάθω να μαγειρεύω. Αυτή τη συνταγή ήταν ένα από τα πρώτα που έκανα και βγήκε ωραία και πάντα την κράταγα γιατί είναι πολύ εύκολη και πολύ νόστιμη. Αρχίζω και βάζω κλάματα, περίμενε. Έλα ρε Kalomira. Μ' αρέσει να μην φοράω γάντια. Ήρθε κάποιος. Ποιος ήρθε? Νομίζω τα αγόρια μου ήρθαν. Να το. Άκουσα κάποιον στο γκαράζι. Είπα στον Δημήτρη να έρθει να πει γεια. Εδώ. Θες να πεις γεια? Σε γεια σας. Γεια σας. Αγάπη μου. Είμαστε γεια σου, Νίκο. Γεια σας. Γεια σας. Μπράβο ρε Νίκο μου. Συνεχίζουμε. Οκ, real life πιάνετε. Πώς ήταν το σχολείο? Καλά. Όχι καλά. Οκ. Έρχεται η γιαγιά. Θα έρθει η μαμά μου σε λίγο γιατί θα κάνουμε κάποια πράγματα έξω στη γιάρδα γιατί θέλω να ετοιμάσω για το Σεπτέμβριο και για το κρύο. Να βάζω τα κλάματα για το χειμώνα. Είναι ότι το κάνω νωρίς, αλλά κάθε χρόνο αργό να το κάνω και μετά βρέχει και θέλω να καθαρίσω τα μαξιλάρια. Oh my goodness, κλαίω. Νιώθω ότι έτσι κάνουν οι ηθοποιοί, you know. I'm just joking. I'm trying to act. I'm not in the mood. All right, forget it. It's just not funny. Έχουμε τα κρεμμύδια, τα έχουμε κόψει, έχουμε βάλει και κλάματα. Τώρα να ετοιμάσουμε τα hamburger steaks. Τα hamburger steaks θα κάνουμε σήμερα. Εδώ είναι το κιμά. Κοίτα, δεν θα τρελανόμαστε. Θα πάρεις μια χούφτα και θα το κάνεις έτσι. Δεν βάζω αυγό, δεν βάζω τίποτα, το κάνω πολύ, πολύ εύκολο. Sorry, κλαίω, περίμενε. Θα πούνε ότι τσακωθήκα με τον Γιώργο. Ήθελα να τσακωθούμε. Actually, προχθές τσακωθήκαμε, ξέρεις γιατί? Ήταν so funny. Που τώρα έχει αστείο, αλλά πριν δεν είχε αστείο. Για τα spatulas, για τα κουτάλια. Τσακωθήκαμε και καλά, τα παιδιά κλείσαν την πόρτα στο δωμάτιο τους, γιατί κοιμούνται σε ένα δωμάτιο όλοι τους. Και εμείς να τσακωνόμαστε για κουτάλια. Και μετά το πρωί σηκωθήκαμε και κοιταζόμασταν και λέγαμε τσακωθήκαμε για κουτάλια. Ήταν τόσο funny και πόσο μου αρέσει. Κοίτα, εγώ πάντα μιλάω ειλικρινά μαζί σας. I love να είμαι παντρεμένη, πραγματικά. Αν είναι να τσακωθώ με κάποιον και να τσακωθώ για κουτάλια, να είναι με τον Γιώργο. Εκείνη τη στιγμή εδώ ήθελα να τον πνίξω, but it's okay. It's okay. Αλλά μ' αρέσει πολύ η πατριά, μ' αρέσει πολύ. Αν βρεις τον σωστό άνθρωπο, είναι ωραία, you know. So, αυτά τα κάνω σαν hamburger. Δεν βάζω τίποτα μέσα. I mean, όταν κάνω άλλα φαγητά βάζω, αλλά σε αυτή τη συνταγή νιώθω
Δεν χρειάζεται ούτε αλάτι ακόμα, τίποτα. Θα έρθει και η πεθερά μου να φάει. Θέλω να το κάνω πολύ ωραίο, ξέρεις. Αυτό, εύκολο. Και πάμε να τα βάλουμε στο αγαπημένο μου τεψί. Ξεκινάμε να βάζουμε λάδι. Ελληνικό λάδι εννοείται. Παναγία μου, πάει το λάδι. Oh my goodness, τι πάθαμε σήμερα. Πάει το καρπέτο. Πάει το καρπέτο. It's okay. Πάμε πάλι. Βάζουμε λάδι. Okay. Και θα βάλω και βούτυρο. Λίγο. Λατρεύω το βούτυρο, το έχω πει σε άλλα βίντεο, το φοβόμουν. Δεν το φοβάμαι άλλο πια. Φάει βούτυρο. Ας αυτό να ζεσταθεί. Αυτή η συνταγή, σας λέω, είναι τόσο εύκολη πραγματικά. Αν δεν μαγειρεύεις πολύ γιατί φοβάσαι ότι δεν θα βγει ωραίο, ξεκίνα με αυτό. Έχει ζεσταθεί, τώρα θα βάλουμε το κρέας μέσα να αρχίσει. Τέλεια! Θα πετάξω αυτό, θα αλλάξω και τα γάντια μου. Τώρα θα βάλω λίγο αλάτι και πιπέρι. Βάζω ροζ αλάτι. Η φωτιά την έχω ανεβάσει επίτηδες. Είναι αρκετό πολύ, γιατί θα κάνουμε τη μία μεριά και μετά θα γυρίσουμε να κάνουμε την άλλη μεριά και μετά θα βγάλουμε το κρέας. Δεν θα είναι εντελώς ψημένο ακόμα και έτσι το θέλω. Γιατί θέλω όλο το μέσα να κλειστεί και μετά θα το μαγειρέψουμε και έτσι βγαίνει ωραίο και μαλακό μέσα από το κρέας. Τώρα θα βάλουμε λίγο σκόρδο powder. Parsley, πάει με όλα. Συνέχεια το βάζω και στα αυγά μου. Εγώ πάντα προσπαθώ να μαγειρεύω με πράγματα που έχουμε ήδη στο σπίτι. Αυτά είναι πράγματα που θα έχεις. Πιπέρι. Στην Ελλάδα δυσκολεύομαι να βρω πιπέρι έτσι που γυρίζει. Μήπως κάνω κάτι λάθος, μπορείτε να μου γράψετε στο comments. Είχα δυσκολία μια φορά να βρω πιπέρι. I don't know, θα μου πείτε χαζί. Πιπέρι που είναι έτσι υπάρχει στην Ελλάδα. Πες μου αν υπάρχει και πες μου πού να βρω. Thank you. Επειδή τα έκανα μικρά, θα τα γυρίσω τώρα. Αλλά αν είναι πιο μεγάλα, κάτα με 5 λεπτά αναλόγως. Κοίτα τι ωραία. Ωραίο καφέ, πολύ ωραία. Ωραία. Gorgeous. You're so gorgeous. Ανυπομονώ να σε φάω. Yum. Beautiful. Τώρα θα βάλουμε αλάτι, πιπέρι και όλα τα ίδια από την άλλη μεριά. Αλάτι, parsley, σκόρδο, πιπέρι. Θα βάλω λίγο βούτυρο παραπάνω. Βούτυρο. Ναι, βούτυρο. Θα κόψω σκόρδο. Ξέχασα να πω ένα πράγμα που θα χρειαστούμε. Το cornstarch. Θα σας το δείξω. Αυτό είναι τέλειο. Είναι garlic press. Αν δεν το έχεις δει. Αν το έχεις δει, το έχεις δει. Το λατρεύω. Κοίτα. Oh, that's beautiful. I love that. Το σκόρδο είναι έτοιμο. Λίγο λάδι παραπάνω. Τώρα θα βγάλουμε το κρέας μας και θα κλείσω τη φωτιά. Δεν είναι ψημένα καλά μέσα, επίτηδες. Μην ανησυχείς, θα τα μαγειρέψουμε. Άστα στην άκρη, γιατί τώρα θα κάνουμε τα κρεμμύδια. Θα ανοίξω πάλι τη φωτιά και θα την κάνω λίγο χαμηλή και θα βάλω τα κρεμμύδια μέσα να μαλακώσουν πολύ καλά. Επίτηδες τα θέλω στο ίδιο, πάρει και όλα από το κρέας. Και είναι ωραία, μ' αρέσουν φαγητά που φτιάχνω που είναι όλα σε ένα κατσαρόλα, γιατί είναι πιο εύκολο μετά να καθαρίζω.
Τώρα θα βάλουμε το σκόρδο που κόψαμε. Θα βάλω λίγο αλάτι πιπέρι. Και βλέπεις τι ωραία χρώμα έχουν πάρει, είναι τέλεια. Θα βγάλω μερικά γιατί όντως έβαλα πολλά σήμερα, τι έπαθα. Θα βάλω βούτυρο και λίγο cornstarch. Ξέχασα να το πω στην αρχή, sorry παιδιά. Oh my gosh! Μπράβο Καλομήρα. Alright, well, αυτό που έπεσε θα δουλέψουμε με αυτό. Δεν ήθελα πολύ, αλλά δεν πειράζει, θα το φτιάξουμε. Τώρα θα βάλουμε το beef stock. Τι ωραίο. Ανεβάζω τη φωτιά και αυτό που θα του δώσει το ωραίο χρώμα είναι το Worcestershire. Λίγο, πολύ λίγο, σαν 1 teaspoon. Τέλεια. Whisk. Θα βάλω λίγο νερό. Θέλω να κάνει boil, να κάνουν blend καλά όλα και μετά θα βάλουμε πίσω τα κρεμμύδια και το κρέας. Βλέπεις, κάνει boil, είναι έτοιμο. Θα βάλω πρώτα το κρέας μας μέσα. Μετά τα υπόλοιπα κρεμμύδια. Θα βάλω λίγο νεράκι παραπάνω, θέλω λίγο parsley. Θα χαμηλώσω τη φωτιά, πολύ, πολύ. Θα το κάνουμε simmer για περίπου 8 με 10 λεπτά, να μαγειρευτούν τα κρέατα πολύ καλά, αλλά ωραία και μαλακά. Θα το σκεπάσω 90%, θα αφήσω λίγο αέρα και άστο για 8 με 10 λεπτά. Αυτό είναι κουσκούς που έφτιαξα εχθές. Το κουσκούς είναι το αγαπημένο μου. Έχω βάλει λίγο λάδι και θα το ζεστάνω. Θα φτιάξω ένα μικρό πιάτο να το δείτε πώς είναι, γιατί είναι κοντεύει. Έτσι θα το σερβίρω κιόλας. Δεν θέλω να το βγάλω όλο, αλλά θα το κάνω έτσι να το δείτε. Θα το σκεπάσω τώρα εντελώς και θα ανεβάσω λίγο τη φωτιά. Για να τσεκάρουμε το ωραίο φαγητό μας. Wow! Κοίτα τι ωραία. Wow! Το κρέας θέλει ακόμα, ας το θέλει 5-6 λεπτά ακόμα. Τώρα θα βγάλω το σκεπί, γιατί θέλω η σάλτσα να γίνει πιο χοντρή και όχι τόσο thin. Τι είναι? Για γράψτε στα comments. Είναι έτοιμο για να το δούμε. Wow! Gorgeous! Το άφησα να κρυώσει λίγο. Κοίτα. Ωραία, θα το βάλω στο πιάτο να το δεις. Θα βάλουμε κουσκούς που έχω εδώ. Κοίτα τι ωραία από πάνω. Κρεμμυδάκι και σάλτσα. Και η σάλτσα έγινε όπως ήθελα. Κοίτα τι ωραίο και νόστιμο με λίγο κουσκούς. Αλλά μπορείς να κάνεις και ρύζι. Α, και το κρέας ωραίο και μαλακό. Θα πάρω και λίγο από τη σάλτσα και κρεμμυδάκι και λίγο κουσκούς. Λίγο απ' όλα. Πολύ, πολύ ωραίο. Είναι τόσο νόστιμο. Πρέπει να το μαγειρέψετε αυτό. Είμαι σίγουρη ότι αρέσει πολύ. Είναι εύκολο και είμαι σίγουρη η οικογένειά σας θα σας αρέσει πολύ. Σας αγαπώ και γράψτε μου στα comments να σας κάνω άλλα ωραία και εύκολα φαγητά. Τα λέμε άλλη φορά.